Είναι τόσο συγκλονιστικός ο καλός μας Χριστός. Προχτές κοιτέψαμε έναν άγγελο του Μιχαήλ Γεώργιου και σήμερα αξιωθήκαμε να ζήσουμε από κοντά την γέννηση του μικρού μας Μιχαήλ, ιού του εν Χριστώ αδελφού μας Γεωργίου. Πραγματικά από τον Σταυρό στην Ανάσταση, από τον βαθύ πόνο στη μεγάλη χαρά. Έτσι ταπεινά λέγουμε, είναι η εν Χριστώ ζωή, σταυροαναστάσιμη, γεμάτο χαρμολύπη. Το μόνο σίγουρο είναι ότι και η λύπη κοντά στον Χριστό μας αποκτά άλλο νόημα και σιγά σιγά σε μεταμορφώνει. Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν, αναμένουμε προσευχόμενοι να τελειώσει του χειρουργείου της ευθυμίας μας. Τέλος, για την σύναξη της Πέμπτης θα έχουμε μια μεγάλη ευλογία. Ήθελα να μας αξιώσει ο Χριστός πολλές ευχές.